Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, μια ταινία της Κόρονετ. Ιδού τα ερείπια ενός ρωμαϊκού αυτοκρατορικού ανακτόρου. Ίσως φέρνουν στο νου την πτώση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και τη χρονολογία 476 μετά Χριστόν. Όμως αυτό το παλάτι χτίστηκε αιώνες αργότερα και ο τόπος που βρίσκεται δεν είναι η Ρώμη, αλλά η Κωνσταντινούπολη, που πριν αιώνες ονομαζόταν Βυζάντιον και ήταν η πρωτεύουσα της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, ελληνική πλέον, επέζησε σχεδόν 1000 χρόνια μετά την πτώση της Ρώμης. Στη σημερινή Κωνσταντινούπολη πολλά θυμίζουν τις ημέρες που το Βυζάντιο έγινε η νέα ρωμαϊκή πρωτεύουσα της Ανατολής. Αυτό το ρωμαϊκό υδραγωγείο έφερνε κάποτε νερό στο Βυζάντιο. Σε αυτόν τον ανοιχτό χώρο ήταν ένας υπόδρομος όπου άρματα έτρεχαν γύρω από τις κολόνες. Σε μία κολόνα ένας αυτοκράτορας και οι αυλοί του παρακολουθούν αρματοδρομίες όπως έκαναν προηγούμενοι αυτοκράτορες στη Ρώμη. Μια ρωμαϊκή αγορά ήταν κάποτε εδώ. Αυτή η στήλη εστήθη από το Μέγα Κωνσταντίνο, το Ρωμαίο Αυτοκράτορα, που το 330 μετά Χριστόν μετέφερε το διοικητικό του κέντρο από τη Ρώμη εδώ και του έδωσε το όνομά του Κωνσταντινούπολης. Στις μέρες του Κωνσταντίνου η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία υπέφερε από βαρβαρικές εισβολές, ιδιαίτερα στις δυτικές επαρχίες της που δεν μπορούσαν να αμυνθούν πλήρως. Στις πλούσιες όμως ανατολικές επαρχίες ο κίνδυνος ήταν μικρότερος. Ο Κωνσταντίνος μετέφερε τη διοίκηση του κράτους στο Βυζάντιο που έγινε Κωνσταντινούπολη. Αν και η Δυτική Αυτοκρατορία υπέκυψε τελικά στους βαρβάρους, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία επέζησε αρκετά ακόμη και μάλιστα επεξετάθη. Επί Αυτοκράτορος Ιουστινιανού πολλά απολεσθέντα εδάφη επανακατελήφθησαν. Με τη βασιλεία του Ιουστινιανού άρχισε μια περίοδος 5 αιώνων βυζαντινής ακμής. Σε αυτή την περίοδο η λαμπρότητα της αυτοκρατορικής αυλής έγινε το ορατό σύμβολο του βυζαντινού πλούτου και δυνάμεως. Το εμπόριο που έφερνε πλούτη στην αυτοκρατορία μετατοπίστηκε προς το λιμάνι της Κωνσταντινουπόλεως. Από λιμάνια της κυρίως Ελλάδος, από λιμάνια της Ιταλίας, της Νοτιού Γαλλίας, της μακρινής Ισπανίας και από λιμάνια κατά μήκος της Βορείου Αφρικής, πλοία και φορτία έφταναν στο λιμάνι της Κωνσταντινουπόλεως. Η Κωνσταντινούπολη δεχόταν όχι μόνο φορτία, αλλά και πολιτιστικές επιδράσεις από άλλες χώρες. Συγχρόνως, ιδέες και επιρροές από την πόλη φέρνονταν πίσω προς μερικές δυτικές χώρες της παλιάς Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η Κωνσταντινούπολη, η πόλη των αυτοκρατόρων της Ανατολής, έγινε πλούσιο εκπολιτιστικό κέντρο του Μεσαίωνα. Στην πόλη σήμερα μπορούμε ακόμη να δούμε μερικούς από τους λαούς που κάποτε ζούσαν στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Αρμενίους, Σύρους, Σλάβους και κυρίως Έλληνας. Η ελληνική γλώσσα αντικατέστησε τη λατινική σαν επίσημη γλώσσα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Η ελληνική επίσης γλώσσα χρησιμοποιήθηκε στις εκκλησίες της Αυτοκρατορίας. Αν και ο χριστιανισμός ήταν η επίσημη θρησκεία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, τον 11ο αιώνα σχίσμα επήλθε μεταξύ της Δυτικής Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας και της Ανατολικής ή Ελληνοορθοδόξου Εκκλησίας. Τα τείχη και οι πύργοι της Κωνσταντινουπόλεως, όπως και άλλες οχυρώσεις σε ολόκληρη την Αυτοκρατορία, σχημάτιζαν προστατευτικό προπύργιο του χριστιανισμού και του δυτικού πολιτισμού εναντίον πολλών εισβολέων κατά τον Μεσαίωνα.
Κατά την μακρά ιστορία της, πολλοί λαοί εισέβαλαν στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Γότθοι, Βάνδαλοι και Ούνοι. Σλαβικοί λαοί, Σέρβοι, Βούλγαροι, Ρώσοι, Μουσουλμάνοι από τη Μέση Ανατολή και τη Βόρειο Αφρική, Νορμανδοί και Σταυροφόροι από τη Δυτική Ευρώπη. Και σήμερα υπάρχουν ερείπια κάστρων των Ευρωπαίων Σταυροφόρων που ήρθαν και πολέμησαν στο Βυζαντινό έδαφος. Αιώνες πολέμων κατάστρεψαν σιγά σιγά την αυτοκρατορία. Από τα ύψη της, επί Ιουστινιανού, η αυτοκρατορία άρχισε να οπισθοδρομεί κάτω από καταστρεπτικές πιέσεις. Το 1453 μικρή μόνο περιοχή γύρω από την Κωνσταντινούπολη είχε απομείνει. Τότε οι τελευταίοι εχθροί της αυτοκρατορίας έδωσαν το θανάσιμο χτύπημα. Σχεδόν 500.000 Οθωμανοί επετέθησαν στην πόλη. Εδώ το πελώριο κανόνι των Τούρκων προτάνηξε τα τείχη της Κωνσταντινουπόλεως. Από αυτή την πύλη Τούρκοι στρατιώτες μπήκαν στην πόλη το Μάιο του 1453. Ποια συνεισφορά η αυτοκρατορία αυτή που χάθηκε πριν από 500 χρόνια μας άφησε? Η βυζαντινή τέχνη είναι μια κληρονομιά της. Γλυπτά από ελεφαντόδοντο σαν αυτό αγοράζονταν από κληρικούς της Δυτικής Ευρώπης. Ένας Φράγκος βασιλιάς μπορούσε να αγοράσει ένα βυζαντινό βραχιόλι ή δακτυλίδι για τον εαυτό του ή ένα ζευγάρι σκουλαρίκια για τη βασίλισσά του ή ένα έξοχο πιάτο από τους βυζαντινούς αργυροχώους. Ένας επίσκοπος της Γαλλίας ή Ιταλίας μπορούσε να θέλει μια ωραία βυζαντινή λιψανοθήκη ή ίσως ένα δισκοπότηρο για τη Μητρόπολη του. Οι Βυζαντινοί είχαν φέρει μεταξοσκόλικες από τη μακρινή Κίνα και είχαν το επικερδές μονοπόλιο των μεταξωτών. Κληρικοί και ευγενείς της Δύσεως εξαρτώνταν από το Βυζάντιο για τα λαμπρά μεταξωτά υφάσματα. Βυζαντινοί τεχνίτες χρησιμοποιούσαν σχέδια γεωμετρικά και ζώων τυπικά της Ανατολής. Βλέπουμε παρόμοια ανατολίτικα σχέδια σε γλυπτά που κοσμούν βυζαντινά κτίρια. Σε αυτό το θρόνο μπορούμε να δούμε τη διασταύρωση του ανατολικού ρυθμού και του δυτικού κλασικού ρυθμού που χαρακτηρίζει κατά πολύ τη βυζαντινή τέχνη. Παραδείγματος χάριν, τριγύρω είναι αφηρημένα ανατολίτικα σχέδια, ενώ οι μορφές θυμίζουν κλασική ελληνική και ρωμαϊκή γλυπτική. Οι Βυζαντινοί επίσης συνεισέφεραν στην τέχνη της γραφής και διακοσμήσεως χειρογράφων. Αυτή η τέχνη αργότερα έφτασε σε υψηλή τελειότητα στη Δυτική Ευρώπη, όπως βλέπουμε σε αυτό το εικονογραφημένο μεσαιωνικό χειρόγραφο. Για τους πιστούς ζωγραφίζονταν εικόνες συχνά επίχρησες και αλαμαντοστόλιστες. Οι βυζαντινές μορφές φαίνονται δίσκαμπτες και ακίνητες, συγκρινόμενες με τις πιο ρεαλιστικές μορφές της αρχαίας ελληνικής και της ρωμαϊκής τέχνης. Οι Βυζαντινοί κυρίως ανέπτυξαν την τέχνη των μοσαϊκών. Στα μοσαϊκά οι εικόνες σχηματίζονται με χρωματιστά μικρά πλακίδια από γυαλί ή πέτρα που κολλώνται σε μια επιφάνεια. Τα κομματάκια συντεριάζονται για να σχηματίσουν πελώριες εικόνες, απλές, αυστηρές και γαλήνιες, σαν την πίστη των πρώτων χριστιανών. Μοσαϊκά σαν αυτά είναι συνήθως μέσα στις εκκλησίες, οι οποίες παραμένουν ακόμη μνημεία της χριστιανικής πίστεως που τόσα έκαναν οι Βυζαντινοί να την διαφυλάξουν. Οι εκκλησίες μας δείχνουν κάτι από τη βυζαντινή συνεισφορά στην αρχιτεκτονική. Η μεγαλύτερη από αυτές τις εκκλησίες, το εξαισιότερο δείγμα βυζαντινής αρχιτεκτονικής, είναι η Αγία Σοφία, κτισμένη επί Ιουστινιανού. Εδώ οι Βυζαντινοί αρχιτέκτονες πρώτοι έλυσαν το πρόβλημα της υποστηρίξεως ενός ογκώδους τρούλου. Τον εστήριξαν όχι σε ένα κυκλικό τοίχο όπως έκαναν παλαιότερα οι Ρωμαίοι, αλλά σε 4 βάσεις που αφήνουν ένα μεγάλο ανοιχτό και αδιάσπαστο εσωτερικό. Το σχέδιο του δαπέδου των περισσότερων βυζαντινών εκκλησιών είναι τετράγωνο, σε αντίθεση με τον μακρότερο δυτικό τύπο εκκλησιών. Το βυζαντινό σχήμα ονομάζεται ελληνικό σταυρός. Το μακρότερο σχήμα ονομάζεται λατινικό σταυρός.
Πολλές βυζαντινές εκκλησίες με τον χαρακτηριστικό τρούλο τους υπάρχουν και σήμερα στην Ανατολική Ευρώπη. Εδώ, οι πιστοί της Ορθοδόξου Εκκλησίας συνεχίζουν την πίστη τους, την πίστη που οι βυζαντινοί προγονείς τους διαφύλαξαν μέσα από τον σκοτεινό Μεσαίωνα. Στις εκκλησιαστικές ή μοναστηριακές βιβλιοθήκες σήμερα μελετούν τα συγγράμματα των πρώτων χριστιανών πατέρων, όπως έκαναν και οι βυζαντινοί λόγοι. Αλλά οι Βυζαντινοί δεν αφοσιώθηκαν μόνο στη θρησκευτική διδασκαλία. Αυτό είναι αντίτυπο της νομοθεσίας του Ιουστινιανού, που βοήθησε να διαφυλαχθεί η παράδοση του Ρωμαϊκού νόμου. Οι λόγοι του Βυζαντίου μελετούσαν αρχαίους Έλληνες συγγραφείς όλους τους αιώνες που η Δύση τους είχε λησμονήσει. Όχι μόνο διαφύλαξαν τα έργα του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη, του Ιπποκράτη και πολλών άλλων, αλλά με αντίγραφα στα βυζαντινά ελληνικά κατόρθωσαν να διαδώσουν αυτή τη σοφία και σε άλλες χώρες. Δύο μοναχοί του 9ου αιώνα, ο Κύριλλος και ο Μεθόδιος, επινόησαν αυτό το αλφάβητο για τους Σλάβους για να μπορέσουν να τους προσιλητήσουν στο χριστιανισμό. Αυτό το κυριλικό αλφάβητο χρησιμοποιείται ακόμη στις σλαβικές χώρες, κυρίως στη Ρωσία. Ο Κύριλλος και ο Μεθόδιος και άλλοι κατόπιν ιεραπόστολοι, εκχριστιανίζοντας τους Σλάβους, βοήθησαν να έρθει σε αυτές τις απέραντες περιοχές η βυζαντινή τέχνη και λογοτεχνία. Οι εκκλησίες της Ρωσίας, Βουλγαρίας, Ιουγκοσλαβίας και άλλων σλαβικών χωρών της Ανατολικής Ευρώπης φανερώνουν την επίδραση της βυζαντινής αρχιτεκτονικής. Αυτή η επίδραση μπορεί να διαπιστωθεί και πολύ πέρα από τις σλαβικές χώρες. Παραδείγματος χάριν, οι Τούρκοι κατακτητές μιμήθηκαν τους βυζαντινούς τρούλους στα τζαμιά τους. Οι βυζαντινές αρχιτεκτονικές ιδέες διαδόθηκαν σε ανατολικές χώρες. Στη Δυτική Ευρώπη επίσης βρίσκουμε εκκλησίες βυζαντινού ρυθμού σαν αυτή την πολύ παλιά στη Βόρεια Ιταλία. Θα μπορούσαμε να διακρίνουμε τη συνέχιση της βυζαντινής συνεισφοράς στον τρούλο του Καθεδρικού Ναού της Φλωρεντίας, στο μεγάλο τρούλο του Αγίου Πέτρου της Ρώμης, στον τρούλο αυτής της σύγχρονης εκκλησίας στο Παρίσι και στον τρούλο του Καπιτολίου στην Ουάσιγκτον. Μια άλλη επίδραση των Βυζαντινών ήταν η ζωγραφική. Οι πρώτοι Ιταλοί ζωγράφοι, παραδείγματος χάριν, πήραν τις βάσεις από τη βυζαντινή τέχνη. Οι πίνακες τους μας θυμίζουν βυζαντινές εικόνες και μοσαϊκά από όπου εμπνεύστηκαν. Η δυτική τέχνη, αρχιτεκτονική, λογοτεχνία, η χριστιανική πίστη η ίδια πλουτίστηκαν πάρα πολύ από 1100 χρόνια πολιτισμού που κληρονόμησαν από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία.